Όσο στην πόλη οι Τρόες στεναγμένοι στέναζαν, οι Αχαιοί στα πλοία φτάνουν, πέρα στον Ελίσποντο, όπου οι πολλοί σκορπίστηκαν καθένα στο καράβι του. Τους Μυρμηδόνες όμως, ο Αχιλλέας τους κράτησε να μην διαλυθούν. Ήθελε να μιλήσει στους συντρόφους. Ταχύ πολύ μου Μυρμηδόνες, πιστοί μου εταίροι, λέω να μιλήσουμε ακόμη από τα μάξια τα μονόνυχα άλογα, αλλά συνάδεματι μ' αμάξια κι άλογα πηγαίνοντας, τον Πάτροκλό μας να θρηνήσουμε, τιμή που αρμόζει στους νεκρούς. Και αφού χορτάσουμε τον πόθο του πικρού μας θρήνου, τ' άλογα τότε ξεπεζεύουμε κι όλοι μαζί διπνούμε. Έτσι τους λήξει κι όλοι σε θρήνο ξέσπασαν. Ο Αχιλλέας πρώτος. Έφεραν γύρω 3 φορές με τα καλύτριχα άλογά τους το νεκρό βομβώντας. Η θέτης τους συντάβλιζε στον πόθο τους για θρήνο γοερό. Στο δάκρυ μου σκέψε η αμμουδιά. Στο δάκρυ και τα όπλα των ανδρών τέτοιων πολέμαρχων που έχασαν. Ανάμεσό τους, του Πηλαία ο γιος, κανοναρχούσε πικρό το μυρολόι, τα ανδρόφωνα του χέρια βάζοντας στο στήθος πάνω το ακριβού του φίλου. Χαίρε μου, Πατρόκλε. Κι ας βρίσκεσαι στον άδειο, όσα σου έχω τάξει συντελούνται. Θα σύρω εδώ τον Έκτορα, ομό, να τον σπαράξουν τα σκυλιά. Μπρος την πειράσουν 12 λαμπρά τέκνα των Τρώων. Θα κόψω το λαιμό τους με το δικό σου φόρο παθιασμένους, είπε, και αργά φρικτά στον θείο Έκτορα μελέτησε. Πίσω από τον απλώνει, κοντά στην κλίνη του Πατρόπουλου μέσα στη σκόνη. Τότε και ο Αγαμέμνου, ο πρώτος αρχηγός, παρότρινε ένα γύρω στις σκηνές άντρες και μούλες να πάνε να φέρουν ξύλα. Βγήκε μπροστά ο Πηλαιώνας, άξιο παλικάρι, ακόλουθος του ευγενικού Ιδωμενέα. Γρήγορα προχωράγονταν οι οχήποδες φοράδες του Άδμητου και πίσω τους θυμούσαν τροϊκά τα ασερικά βαριά του Διομήδη. Όχι όμως σε μεγάλη απόσταση, από πολύ κοντά. Τόσο που νόμιζες τα καβαλίκευαν το μπροστινό το αμάξι. Και νιώθες μια ανάσα του σκαφτεί ο Εμίλος στους πικαρούς φόβους και στην πλάτη. Πετώντας τα κεφάλια των αλόγων, σκεφτόταν να κουμπούσει. Θα το πέρναγε ή θα του έκλεβε τη συχνιά της νίκης. Αν ο Απόλλωνας Ρεχοφύγος από θυμό και την ιδέα το γιο μέσα από το χέρι δεν του τίνασε. Τα στραφτερά μας δίγιο στο χώμα. Του Ατρέαγε, όλοι το ξέρουν. Απόλλους είσαι ο πρώτος. Πρώτος στη δύναμη, άριστος στο δώρο. Με αυτό εδώ το έπαθλο στα βαθουλά καράβια γύρισε. Και ας δώσουμε το δώρι στον άξιο Πηλαιόν. Αν βέβαια και εσύ το δέχεσαι. Είναι δική μου υπόθεση. Όχι, λες, είπε. Και ο Αγαμέμνων, πρώτος αρχηγός, συμφώνησε. Στο Πηλαιόνι δίνει το χάλκινο μακρόσκιο δώρι και το δικό του, το περίγκαλο έπαθλο, στον Κύρι καταλθήβιο του Παραδείγματος.